Μάθημα 1. Προτιμήσεις ψυχαγωγίας. Πρέπει να πω ότι μου αρέσουν οι σειρές για το διάστημα και τα τέρατα. Πόσο ενδιαφέρον. Θεωρώ τις εκπομπές για το σύμπαν απίστευτα συναρπαστικές. Τα μυστήρια του διαστήματος είναι ατελείωτα, όπως και η φαντασία που εμπνέει. Συμφωνώ. Ωστόσο, ο αδερφός μου έχει εντελώς διαφορετικό γούστο. Προτιμά τις κωμωδίες. Κωμωδίες σίγουρα μπορούν να ελαφρύνουν τη διάθεση και να προσφέρουν άφθονο γέλιο. Ναι, και προσφέρουν μια υπέροχη απόδραση από την πραγματικότητα, έτσι δεν είναι? Πράγματι. Υπάρχει κάτι το ξεχωριστό στο να μοιράζεσαι ένα καλό γέλιο με φίλους. Έχεις δει καμία καλή παράσταση τελευταία? Πρόσφατα παρακολούθησα ένα ντοκιμαντέρ για τις μαύρες τρύπες. Ήταν συναρπαστικό και ταυτόχρονα εκπαιδευτικό. Μάθημα 2. Ορεινά ύψη. Έχετε σκεφτεί ποτέ ποιο είναι το ψηλότερο βουνό και το υψηλότερο υψόμετρό του? Φυσικά. Το Everest είναι ένα αξιοσημείωτο θέαμα, καθώς βρίσκεται στα σύνορα του Νεπάλ και του Θιβέτ. Είναι συναρπαστικό το πώς είναι το υψηλότερο σημείο στη γη, προσελκύοντας ορειβάτες από όλο τον κόσμο. Ναι, οι προκλήσεις της αναρρίχησης είναι τεράστιες αλλά συναρπαστικές για πολλούς λάτρεις της περιπέτειας. Οι ιστορίες όσων έχουν φτάσει στην κορυφή είναι πραγματικά εμπνευστικές. Μπορώ μόνο να φανταστώ το αίσθημα επιτυχίας που πρέπει να νιώθουν στην κορυφή. Πρέπει να είναι μια συναρπαστική εμπειρία, αλλά και αρκετά τρομακτική. Πολύ σωστό. Το υψόμετρο μπορεί να αποτελέσει σοβαρές προκλήσεις, ακόμη και για τους πιο εκπαιδευμένους ορειβάτες. Ίσως θα επιμείνω στην πεζοπορία σε λόφους προς το παρόν. Μάθημα 3. Ταξιδιωτικές εμπειρίες. Είναι απογοητευτικό να ακούω για το τελευταίο σας ταξίδι. Ας ελπίσουμε ότι δεν θα συμβεί αυτό στις μελλοντικές σας περιπέτειες. Ναι, παραμένω αισιόδοξος ότι τα επερχόμενα ταξίδια μου θα είναι πολύ πιο ευχάριστα. Το να μαθαίνεις από τις εμπειρίες του παρελθόντος είναι το κλειδί, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Κάθε ταξίδι προσφέρει πολύτιμα μαθήματα, ακόμα και τα λιγότερο ευχάριστα. Έχετε κάνει κάποια συγκεκριμένα σχέδια για να διασφαλίσετε ότι το επόμενο ταξίδι σας θα κυλήσει ομαλά? Το έχω κάνει, πράγματι. Αυτή τη φορά δίνω προτεραιότητα στην ενδελεχή έρευνα και προετοιμασία. Ακούγεται σαν μια έξυπνη προσέγγιση. Η προετοιμασία μπορεί να κάνει όλη τη διαφορά. Πιστεύω πως ναι. Διατηρώ επίσης μια ευέλικτη στάση σε περίπτωση που τα πράγματα δεν πάνε όπως τα έχουμε σχεδιάσει. Η ευελιξία είναι απαραίτητη στα ταξίδια, καθώς επιτρέπει απρόσμενες περιπέτειες. Μάθημα 4. Υπηρεσία μεταφοράς. Έχω επιβεβαιώσει ότι η υπηρεσία μεταφοράς με λεωφορείο είναι δωρεάν για τους επισκέπτες του ξενοδοχείου μας. Αυτά είναι εξαιρετικά νέα. Το να συμπεριλαμβάνεται η μεταφορά είναι πολύ βολικό. Ναι, μας εξοικονομεί χρόνο και χρήματα, επιτρέποντάς μας να απολαύσουμε το ταξίδι μας ακόμα περισσότερο. Το εκτιμώ αυτό. Είναι ένα πράγμα λιγότερο για το οποίο πρέπει να ανησυχούμε κατά τη διάρκεια των ταξιδιών μας. Έχετε καταλάβει το πρόγραμμά μας για το λεωφορείο? Δεν το έχω κάνει ακόμα, αλλά σκοπεύω να επανεξετάσω τα χρονοδιαγράμματα και να σχεδιάσω ανάλογα. Ακούγεται καλή ιδέα. Το να είμαστε οργανωμένοι θα μας βοηθήσει να αξιοποιήσουμε στο έπακρο το χρόνο μας. Συμφωνώ. Θα φροντίσω να τα έχω όλα τακτοποιήσει πριν φτάσουμε. Τέλεια. Εκτιμώ την προσοχή σας στη λεπτομέρεια. Μάθημα 5. Ενδιαφέροντα για το γυμναστήριο.
Φυσικά. Τι θα θέλατε να μάθετε για τις εγκαταστάσεις του γυμναστηρίου κατά τη διάρκεια της διαμονής μας? Θα με ενδιέφερε να μάθω αν προσφέρονται κάποια ειδικά μαθήματα κατά τη διάρκεια της επίσκεψής μας. Αυτή είναι μια εξαιρετική ερώτηση. Άκουσα ότι έχουν μαθήματα γιόγκα και πιλάτες. Και τα δύο ακούγονται ευχάριστα. Πάντα ήθελα να δοκιμάσω ένα μάθημα πιλάτες. Έχω ακούσει ότι είναι φανταστικό για τη δύναμη και την ευληγησία του κορμού. Ναι, και σίγουρα θα χρειαζόμουν κάποια βελτίωση και στους δύο τομείς. Ίσως θα μπορούσαμε να παρακολουθήσουμε ένα μάθημα μαζί. Θα μπορούσε να είναι μια διασκεδαστική εμπειρία. Ακούγεται σαν ένα εξαιρετικό σχέδιο. Το ανυπομονώ ήδη. Και εγώ. Ας αξιοποιήσουμε στο έπακρο το χρόνο μας στο γυμναστήριο. Μάθημα 6. Η περίεργη επίσκεψη στη βιβλιοθήκη. Βρίσκω τον εαυτό μου περικυκλωμένο από πολλά ερωτήματα που παραμένουν αναπάντητα. Φαίνεται ότι η βιβλιοθήκη μπορεί να έχει τις απαντήσεις που ψάχνετε. Έχετε σκεφτεί ποτέ να την επισκεφθείτε? Πράγματι, πιστεύω ότι πρέπει να πάω στη βιβλιοθήκη και να πάρω ένα βιβλίο για να μάθω γιατί αυτά τα ερωτήματα παραμένουν. Ακούγεται σαν μια εξαιρετική ιδέα. Οι βιβλιοθήκες είναι θησαυροί γνώσης. Μπορώ σχεδόν να μυρίσω τα παλιά βιβλία και τη σοφία που περιέχουν. Σας αρέσει να επισκέπτεστε βιβλιοθήκες? Απολύτως. Υπάρχει κάτι μαγευτικό στο να βρίσκεσαι ανάμεσα σε τόσες ιστορίες που περιμένουν να εξερευνηθούν. Ελπίζω να ανακαλύψω μερικά συναρπαστικά στοιχεία. Με τι θα μου προτείνατε να ξεκινήσω? Ίσως ένα βιβλίο για τη φιλοσοφία θα μπορούσε να προσφέρει μια εικόνα για αυτά τα αναπάντητα ερωτήματα. Φιλοσοφία, λες, ακούγεται ενδιαφέρον. Θα ψάξω για κάτι που θα σε κάνει να σκεφτείς. Μάθημα 7. Η επερχόμενη συνέντευξη. Είμαι αρκετά ανήσυχος για την επερχόμενη συνέντευξη. Ξέρετε ποιος θα τη διεξάγει? Ναι, με ενημέρωσαν ότι θα είναι ο εκπρόσωπος του Τμήματος Ανθρώπινου Δυναμικού. Αυτό είναι καθησυχαστικό. Έχω ακούσει ότι το προσωπικό ανθρώπινου δυναμικού μπορεί να είναι αρκετά φιλικό. Σίγουρα μπορούν. Είναι δουλειά τους να κάνουν τους υποψηφίους να αισθάνονται άνετα. Ελπίζω να καταφέρω να τους εντυπωσιάσω με τα προσόντα μου. Έχετε δουλέψει σκληρά για την προετοιμασία σας, είμαι βέβαιος ότι θα τα πάτε περίφημα. Σας ευχαριστώ για τα ενθαρρυντικά σας λόγια. Ποιες συμβουλές έχετε για να κάνετε μια καλή εντύπωση? Να είσαι ο εαυτός σου και άσε το πάθος σου για το ρόλο να λάμψει. Αυτή είναι μια πολύτιμη συμβουλή. Θα φροντίσω να μεταφέρω τον ενθουσιασμό μου. Μάθημα 8. Η πρόκληση του ειρηνικού. Έχετε σκεφτεί ποτέ το πλάτος του Ειρηνικού ωκεανού? Είναι πράγματι συγκλονιστικό. Φανταστείτε τις προκλήσεις που αντιμετώπισαν όσοι το διέσχισαν πριν από πολύ καιρό. Υπέφεραν επίσης από δίψα, πείνα και ασθένειες, έτσι δεν είναι? Ναι, ήταν ένα οδυνηρό ταξίδι, που απαιτούσε απέραντο θάρρος και ανθεκτικότητα. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς κατάφεραν να επιβιώσουν σε τέτοιες δυσκολίες. Η αποφασιστικότητά τους είναι πραγματικά αξιοθαύμαστη. Λέει πολλά για το ανθρώπινο πνεύμα. Με κάνει επίσης να εκτιμώ πολύ περισσότερο τα σύγχρονα ταξίδια. Απολύτως. Συχνά θεωρούμε δεδομένο πόσο εύκολο είναι για εμάς σήμερα. Ωστόσο, οι ιστορίες τους μας θυμίζουν τις θυσίες που έγιναν για την εξερεύνηση.
Μάθημα 9. Συμβουλές για αρχάριους. Σκέφτομαι να ξεκινήσω ένα νέο χόμπι, αλλά νιώθω κάπως διστακτικός. Ως αρχάριος, είναι απολύτως φυσιολογικό να νιώθω έτσι. Κάποιες συμβουλές για κάποιον σαν εμένα. Σίγουρα. Μην σας τρομάζει. Ξεκινήστε με κάτι απλό και συνεχίστε από εκεί. Αυτό είναι καθησυχαστικό να το ακούω. Συχνά νιώθω συγκλονισμένος από τις διαθέσιμες επιλογές. Εστιάστε σε μία πτυχή κάθε φορά. Η τελειότητα θα έρθει με την εξάσκηση. Αυτό ακούγεται λογικό. Θα υπενθυμίσω στον εαυτό μου ότι όλοι ξεκινούν από κάπου. Ακριβώς. Αγκαλιάστε τη μαθησιακή διαδικασία και μη βιάζεστε να προχωρήσετε. Εκτιμώ την ενθάρρυνσή σας. Με παρακινεί να κάνω το πρώτο βήμα. Θα εκπλαγείτε με το πόσο γρήγορα μπορείτε να βελτιωθείτε. Μάθημα 10. Ένα καλοκαίρι στη Βοστόνη. Γνωρίζατε ότι ο Μπέλ παντρεύτηκε έναν από τους κοφούς μαθητές του ένα καλοκαίρι στη Βοστόνη? Αυτό είναι ένα αρκετά ενδιαφέρον γεγονός. Αναρωτιέμαι τι ενέπνευσε την ένωσή τους. Ο πεθερός του υπέδειξε ότι υπήρχαν καλές επιχειρηματικές προοπτικές στον τομέα της επικοινωνίας. Είναι συναρπαστικό το πως οι προσωπικές σχέσεις μπορούν να συνυπάρξουν με τις επαγγελματικές φιλοδοξίες. Πράγματι, η συνεργασία τους φαίνεται να ήταν τόσο προσωπική όσο και καινοτόμος. Είναι ένα κλασικό παράδειγμα αγάπης και φιλοδοξίας που λειτουργούν χέρι-χέρι. Θαυμάζω τον τρόπο που μετέτρεψαν τις εμπειρίες τους σε ευκαιρίες για τους άλλους. Η ιστορία τους αποτελεί υπενθύμηση της δύναμης της εκπαίδευσης και της σύνδεσης. Πρέπει να πω ότι οι ιστορίες αγάπης που είναι συνυφασμένες με την ιστορία πάντα με γοητεύουν. Μάθημα 11. Γαρνίρισμα λαζάνιας. Ετοιμάζομαι να φτιάξω λαζάνια απόψε. Έχετε κάποια συμβουλή για το γαρνίρισμα? Σίγουρα. Λίγο φρέσκος βασιλικός μπορεί να προσθέσει μια απολαυστική πινελιά. Εντάξει, θα φροντίσω να προμηθευτώ όλα τα φρέσκα υλικά πριν ξεκινήσω. Μπορείτε επίσης να χρησιμοποιήσετε τριμμένη παρμεζάνα για μια επιπλέον γευστική πινελιά. Ακούγεται πεντανόστιμο. Μου αρέσει πολύ το πως οι απλές γαρνιτούρες μπορούν να αναβαθμίσουν ένα πιάτο. Απολύτως. Η παρουσίαση είναι το κλειδί, ειδικά για ένα πιάτο τόσο χορταστικό όσο η λαζάνια. Ελπίζω οι προσπάθειές μου να εντυπωσιάσουν τους καλεσμένους μου απόψε. Είμαι σίγουρος ότι θα εκτιμήσουν την προσοχή που καταβάλλετε στην προετοιμασία του γεύματος. Η μαγειρική είναι πραγματικά μια μορφή τέχνης, έτσι δεν είναι? Μάθημα 12. Αγορά συστατικών. Πρέπει να αγοράσω κάποια υλικά για το μαγειρικό μου project. Συνήθως τα αγοράζετε από το κατάστημα. Ναι, συνήθως τα αγοράζω από το κατάστημα για να γλιτώσω χρόνο και κόπο. Αυτή είναι μια βολική προσέγγιση. Έχετε κάποιο αγαπημένο κατάστημα για είδη παντοπολίου? Προτιμώ τις τοπικές αγορές, όπου συχνά έχουν πιο φρέσκα προϊόντα. Συμφωνώ. Υπάρχει κάτι το ιδιαίτερο στην υποστήριξη των τοπικών αγροτών, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Είναι μια κατάσταση win-win. Η ποιότητα είναι καλύτερη και βοηθάτε την κοινότητά σας. Θα πρέπει να εξερευνήσω τοπικές επιλογές για την επόμενη βόλτα μου για ψώνια στο σούπερ μάρκετ. Θα απολαύσετε την εμπειρία. Είναι πάντα ωραίο να έρχεστε σε επαφή με τοπικούς προμηθευτές. Ανυπομονώ να ανακαλύψω νέες γεύσεις και υλικά.
Μάθημα 13. Η Μαορί κληρονομιά. Έχετε ακούσει για τους Μαορί, μια εθνοτική ομάδα που ανήκει στη Νέα Ζηλανδία? Ναι, βρίσκω την ιστορία τους αρκετά συναρπαστική. Ήρθαν στη Νέα Ζηλανδία με βάρκες, έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Η ιστορία της μετανάστευσής τους αποτελεί μια αξιοσημείωτη απόδειξη εξερεύνησης και ανθεκτικότητας. Είναι ενδιαφέρον το πως ο πολιτισμός τους έχει ακμάσει ανά τους αιώνες. Οι παραδόσεις και οι μορφές τέχνης τους είναι πραγματικά μοναδικές και σαγηνευτικές. Θαυμάζω τον τρόπο που γιορτάζουν την κληρονομιά τους και τη μεταδίδουν από γενιά σε γενιά. Είναι σημαντικό να διατηρήσουμε τέτοιες πλούσιες πολιτιστικές ιστορίες για τις μελλοντικές γενιές. Απολύτως. Μας βοηθά να κατανοήσουμε την ιστορία μας και να εκτιμήσουμε την ποικιλομορφία. Θα ήθελα πολύ να μάθω περισσότερα για τα έθιμα και τις αξίες τους. Μάθημα 14. Κερδίζοντας τίτλους. Άκουσες για τον αθλητή που κέρδισε το Αυστραλιανό Open και το Wimbledon? Ναι, είμαι αρκετά εντυπωσιασμένος. Το να κατακτήσεις τίτλους στο διπλό τόσο στο γαλλικό όσο και στο Αυστραλιανό Open δεν είναι μικρό κατόρθωμα. Σίγουρα αναδεικνύει εξαιρετικό ταλέντο και σκληρή δουλειά. Θαυμάζω τους αθλητές που μπορούν να διαπρέψουν σε πολλά τουρνουά, αυτό απαιτεί τεράστια αφοσίωση. Το ταξίδι τους προς την επιτυχία πρέπει να ήταν γεμάτο προκλήσεις και θριάμβους. Πράγματι. Κάθε αγώνας αποτελεί απόδειξη της ικανότητας και της αποφασιστικότητάς τους. Αναρωτιέμαι πώς διαχειρίζονται την πίεση τέτοιων διαγωνισμών με υψηλά στοιχήματα. Είναι πέρα από την κατανόησή μου, αλλά η ψυχική τους δύναμη είναι εμπνευστική. Μπορώ μόνο να φανταστώ τους πανηγυρισμούς που ακολουθούν τόσο σημαντικές νίκες. Μάθημα 15. Διεξαγωγή έρευνας αγοράς. Χρειάζομαι κάποιον για να διεξάγει έρευνα αγοράς και να αναλύει αποτελεσματικά τα δεδομένα. Αυτό ακούγεται σαν μια κρίσιμη εργασία για το έργο σας. Έχετε σκεφτεί να προσλάβετε έναν επαγγελματία? Ναι, πιστεύω ότι ένας ειδικός θα μπορούσε να μου προσφέρει πολύτιμες πληροφορίες που μπορεί να παραβλέψω. Σίγουρα θα σας εξοικονομήσει χρόνο και θα εξασφαλίσει μια ολοκληρωμένη ανάλυση. Αναρωτιέμαι πώς να βρω το κατάλληλο άτομο για αυτή τη δουλειά. Η δικτύωση θα μπορούσε να είναι ωφέλιμη. Ίσως ζητήστε συστάσεις από συναδέλφους. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Θα εξερευνήσω επίσης διαδικτυακές πλατφόρμες για ελεύθερους επαγγελματίες. Μπορεί να ανακαλύψετε μερικά ταλαντούχα άτομα που μπορούν να καλύψουν τις ανάγκες σας. Εκτιμώ τις συμβουλές σας. Είναι απαραίτητο να έχετε στη διάθεσή σας την κατάλληλη εμπειρογνωμοσύνη. Μάθημα 16. Κάτω από τα σφενδάμια. Ήταν ένα τόσο υπέροχο βράδυ όταν καθίσαμε έξω στην αυλή κάτω από τα σφενδάμια. Η ατμόσφαιρα ήταν απλά μαγευτική, με τα πουλιά να κελαηδούν γύρω μας, δημιουργώντας ένα αρμονικό σκηνικό. Το βρήκα ιδανικό σκηνικό για ένα 8ωρο δείπνο, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Νιώσαμε σαν ο χρόνος να έχει σταματήσει καθώς απολαμβάναμε κάθε στιγμή. Το φαγητό ήταν εξαιρετικό, και η παρέα ακόμα καλύτερη. Συμφωνώ απόλυτα. Το να μοιράζομαι γέλια και ιστορίες έκανε το γεύμα ξέχαστο. Μιλώντας για ιστορίες, θυμάστε εκείνη τη διασκεδαστική ιστορία με τη γάτα του γείτονα? Πώς θα μπορούσα να ξεχάσω, αυτή η γάτα σίγουρα έχει την ικανότητα να μπλέκει σε μπελάδες. Πράγματι.
Φαίνεται ότι κάθε φορά που συγκεντρωνόμαστε, υπάρχει μια νέα περιπέτεια να διηγηθούμε. Μάθημα 17. Πολιτικές ευθύνες. Καθώς συζητάμε το θέμα του να είσαι καλός πολίτης, είναι απαραίτητο να αναγνωρίσουμε ότι κάθε κοινωνία έχει νόμους που ρυθμίζουν τη συμπεριφορά. Πράγματι. Αυτοί οι νόμοι έχουν σχεδιαστεί για να διατηρούν την τάξη και να διασφαλίζουν το σεβασμό των δικαιωμάτων όλων. Είναι ζωτική σημασίας για τα άτομα να κατανοήσουν αυτούς τους νόμους, ώστε να συμβάλλουν θετικά στις κοινότητές τους. Απολύτως. Η επίγνωση των νομικών ευθυνών συμβάλλει στην ενίσχυση του αισθήματος λογοδοσίας. Πιστεύετε ότι οι άνθρωποι συχνά παραβλέπουν τη σημασία του πολιτικού καθήκοντος? Δυστυχώς, ναι. Πολλά άτομα επικεντρώνονται αποκλειστικά στα προσωπικά του συμφέροντα και όχι στο γενικότερο καλό. Αυτό είναι κρίμα. Η συμμετοχή σε κοινοφελείς δράσεις μπορεί να επηρεάσει σημαντικά την κοινωνία. Ακριβώς. Ακόμα και μικρές πράξεις καλοσύνης μπορούν να οδηγήσουν σε ουσιαστικές αλλαγές. Με ποιους τρόπους πιστεύετε ότι οι άνθρωποι μπορούν να συμμετέχουν περισσότερο στις κοινότητές τους? Μάθημα 18. Διαχείριση χρόνου οθόνης. Σκέφτομαι την ιδέα του περιορισμού του χρόνου μπροστά σε οθόνη. Αυτή ακούγεται σαν μια σοφή απόφαση. Πολλοί άνθρωποι δεν γνωρίζουν τις αρνητικές επιπτώσεις της υπερβολικής χρήσης οθόνης. Έχω διαβάσει ότι ορισμένες ιστοσελίδες μπορεί να αποσπούν ιδιαίτερα την προσοχή. Ναι, το έχω βιώσει και εγώ ο ίδιος. Είναι εύκολο να χάσεις την αίσθηση του χρόνου στο διαδίκτυο. Θα ήθελα να το δοκιμάσω. Έχετε εφαρμόσει συγκεκριμένες στρατηγικές? Έχω αρχίσει να βάζω χρονοδιακόπτες για να υπενθυμίζω στον εαυτό μου να κάνω διαλύματα και να ασχολούμαι με άλλες δραστηριότητες. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Ίσως υιοθετήσω και εγώ αυτή τη μέθοδο. Επιπλέον, έχω εξερευνήσει χόμπι που δεν περιλαμβάνουν οθόνες. Αυτό ακούγεται αναζωογονητικό. Τι χόμπι έχεις ανακαλύψει? Μάθημα 19. Πρακτικές κυνηγιού Ινουίτ. Γνωρίζατε ότι πολλά από τα ζώα που κυνηγούσαν οι Ινουίτ είναι θηλαστικά που ζουν στο νερό? Ναι, το βρίσκω συναρπαστικό. Υπογραμμίζει τη βαθιά του σύνδεση με το περιβάλλον. Πράγματι. Οι τεχνικές κυνηγιού τους είναι αρκετά εντυπωσιακές και προσαρμοσμένες στο υδάτινο περιβάλλον. Εκτιμώ τον τρόπο που σέβονται τη φύση ενώ παράλληλα φροντίζουν τις κοινότητές τους. Είναι ένα τέλειο παράδειγμα βιώσιμης ζωής, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Έχουν κατακτήσει την ισορροπία μεταξύ επιβίωσης και προστασίας του περιβάλλοντος. Πιστεύετε ότι η σύγχρονη κοινωνία θα μπορούσε να μάθει από τις πρακτικές τους? Πιστεύω ότι θα μπορούσαμε να ωφεληθούμε σε μεγάλο βαθμό από την προσέγγιση τους στον σεβασμό της φύσης. Η ενσωμάτωση αυτής της σοφίας στον τρόπο ζωής μας θα μπορούσε να οδηγήσει σε έναν πιο υγιές πλανήτη. Μάθημα 20. Πρόληψη κρυολογημάτων. Πρέπει να σας πω ότι έχω περάσει ένας ολόκληρος χρόνος χωρίς να κρυώσω. Αυτό είναι ένα εντυπωσιακό κατόρθωμα. Πού αποδίδεται αυτή την επιτυχία? Θεωρώ τον εαυτό μου ειδικό στο πώς να μην κρυολογήσω και έχω μερικές συμβουλές να μοιραστώ. Είμαι όλος αυτιά. Ποια είναι τα μυστικά σου? Καταρχάς, φροντίζω πάντα να πλένω τα χέρια μου τακτικά και να αποφεύγω να αγγίζω το πρόσωπό μου. Αυτή είναι μια καλή στρατηγική.
Η υγιεινή των χεριών είναι ζωτικής σημασίας για την πρόληψη ασθενειών. Επιπλέον, διατηρώ μια ισορροπημένη διατροφή πλούσια σε βιταμίνες για να ενισχύσω το ανοσοποιητικό μου σύστημα. Η διατροφή σίγουρα παίζει ζωτικό ρόλο στη συνολική υγεία. Τι άλλο κάνετε? Παραμονή ενεργή είναι ένα άλλο βασικό συστατικό. Η άσκηση βοηθάει να διατηρώ το σώμα μου ανθεκτικό. Μάθημα 21. Επιλογές πληρωμής. Ας ξεκινήσουμε με τις επιλογές πληρωμής για το επερχόμενο έργο μας. Είναι εφικτή μια περίοδος 30 ημερών για εσάς? Αυτό ακούγεται λογικό. Πιστεύω ότι το χρονοδιάγραμμα θα έπρεπε να λειτουργεί τέλεια. Τέλεια. Νομίζω ότι είναι απαραίτητο να έχουν καθοριστεί σαφείς όροι από την αρχή. Συμφωνώ απόλυτα. Η διαφάνεια μπορεί να αποτρέψει παρεξηγήσεις αργότερα. Έχετε σκεφτεί συγκεκριμένες μεθόδους πληρωμής που ταιριάζουν στις προτιμήσεις σας? Ναι, έχω βρει μερικές επιλογές που μου φαίνονται κατάλληλες για τις ανάγκες μου. Αυτό είναι υπέροχο. Είναι πάντα καλό να έχεις επιλογές. Εκτιμώ την ευελιξία στις μεθόδους πληρωμής. Αυτό κάνει τη διαδικασία πιο ομαλή. Πράγματι. Ανυπομονώ να οριστικοποιήσω αυτές τις λεπτομέρειες ώστε να μπορέσουμε να προχωρήσουμε. Μάθημα 22. Ιδέες για μαγειρική στο σπίτι. Καθώς συζητάμε για μαγειρικές δημιουργίες, ας απαριθμίσουμε τι άλλο μπορούμε να φτιάξουμε στο σπίτι. Ακούγεται διασκεδαστικό. Τον τελευταίο καιρό πειραματίζομαι με διάφορες συνταγές. Τι θα λέγατε για μια φρουτώδη και ζωηρή πίνα καλόντα? Ακούγεται φανταστικό. Ένα δροσιστικό ποτό μπορεί να απογειώσει οποιαδήποτε συγκέντρωση. Συμφωνώ. Τι άλλα πιάτα έχεις στο μυαλό σου? Ίσως θα μπορούσαμε επίσης να ετοιμάσουμε μια τροπική φρουτοσαλάτα για να το συνοδεύσουμε. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Ο συνδυασμός θα ήταν απολαυστικός. Μου αρέσει το πώς τα ζωηρά υλικά μπορούν να κάνουν ένα γεύμα τόσο ελκυστικό. Απολύτως. Παρουσίαση είναι το κλειδί όταν πρόκειται για την απόλαυση του φαγητού. Μάθημα 23. Θαύματα του ουράνιου τόξου. Έχετε δει ποτέ ένα όμορφο φωτεινό ουράνιο τόξο στον ουρανό? Ναι. Η θέα του ουράνιου τόξου είναι πάντα μαγευτική, ειδικά με τα έντονα χρώματά του. Είναι συναρπαστικό το πως περιέχει βιολετή, μπλε, πράσινο, κίτρινο, πορτοκαλί και κόκκινο. Κάθε χρώμα φαίνεται να συνδυάζεται άψογα, δημιουργώντας μια εκπληκτική οπτική απεικόνηση. Συχνά με γοητεύουν τα ουράνια τόξα, μου προκαλούν μια αίσθηση θαυμασμού. Πράγματι. Μας υπενθυμίζουν την ομορφιά που μπορεί να ακολουθήσει μια καταιγίδα. Έχετε προσπαθήσει ποτέ να φωτογραφίσετε ένα ουράνιο τόξο? Το έχω κάνει. Ωστόσο, η απαθανάτηση της ομορφιάς του είναι μια αρκετά μεγάλη πρόκληση. Ναι, η κάμερα δεν μπορεί ποτέ να το αποδώσει απόλυτα, έτσι δεν είναι? Μάθημα 24. Περιπέτειες με την τοπική κουζίνα. Είμαι ενθουσιασμένος για το επερχόμενο ταξίδι μας και την ευκαιρία να εξερευνήσουμε την τοπική κουζίνα. Ακούγεται φανταστικό. Το να δοκιμάζεις νέα φαγητά είναι ένα από τα καλύτερα κομμάτια του ταξιδιού. Συμφωνώ απόλυτα. Χρειαζόμαστε κάποια ειδική προετοιμασία γι' αυτό. Ίσως θα έπρεπε να ερευνήσουμε μερικά δημοφιλή πιάτα για να βεβαιωθούμε ότι δεν θα μας ξεφύγει τίποτα. Αυτή είναι μια σοφή ιδέα. Θα ήθελα πολύ να δοκιμάσω αυθεντικές τοπικές γεύσεις.
Κι εγώ το ίδιο. Το να βιώνω διαφορετικές κουλτούρες μέσα από το φαγητό είναι τόσο εμπλουτιστικό. Έχετε ακούσει για κάποια πιάτα που πρέπει οπωσδήποτε να δοκιμάσετε από τον προορισμό μας? Έχω βρει μερικές προτάσεις που ακούγονται πεντανόστιμες. Ανυπομονώ να ξεκινήσουμε μαζί αυτή τη γαστρονομική περιπέτεια. Μάθημα 25. Δημιουργική μαγειρική. Καθώς σχεδιάζουμε τις μαγειρικές μας προσπάθειες, ας σκεφτούμε δημιουργικές συνταγές που μπορούμε να φτιάξουμε στο σπίτι. Αυτή είναι μια συναρπαστική ιδέα. Μου αρέσει να πειραματίζομαι με διαφορετικές γεύσεις. Τι θα λέγατε να ξεκινήσουμε με μια φρουτώδη και ζωηρή πίνα καλόντα? Ακούγεται απολαυστικό. Είναι ένα τέλειο ποτό για κάθε περίσταση. Επιπλέον, θα μπορούσαμε να το συνδυάσουμε με μερικά τροπικά ορεκτικά. Ναι. Μερικές γαρίδες καρύδας θα το συνόδευαν υπέροχα. Μπορώ ήδη να φανταστώ την οστιμιά. Τι άλλες ιδέες έχετε? Τι θα λέγατε για μια πιατέλα φρούτων με ποικιλία τροπικών φρούτων? Αυτή θα ήταν μια πολύχρωμη προσθήκη. Έχει να κάνει με τη δημιουργία μιας γιορτής για τα μάτια και τους γευστικούς κάλικες. Μάθημα 26. Άνεση στην ποδηλασία. Είναι απολύτως απαραίτητο να βεβαιωθείτε ότι το ποδήλατο είναι άνετο πριν ξεκινήσετε οποιαδήποτε βόλτα. Συμφωνώ απόλυτα. Ένα άνετο ποδήλατο μπορεί να κάνει τη διαφορά, ειδικά σε μεγάλα ταξίδια. Έχετε νιώσει ποτέ δυσφορία κατά την ποδηλασία? Ναι, κάποτε είχα μια άβολη θέση που μετέτρεψε μια υπέροχη βόλτα σε μια οδυνηρή δοκιμασία. Αυτό ακούγεται απέσιο. Η ρύθμιση του καθίσματος μπορεί να αλλάξει τα δεδομένα, όπως έχω μάθει. Σίγουρα. Έχω επίσης διαπιστώσει ότι το τιμόνι πρέπει να βρίσκεται στο σωστό ύψος για βέλτιστη άνεση. Ακριβώς. Το παν είναι να βρείτε την τέλεια εφαρμογή για να βελτιώσετε την εμπειρία οδήγησης. Έχω επίσης ακούσει ότι το να φοράς τα σωστά παπούτσια μπορεί να βοηθήσει στην πρόληψη της κόπωσης των ποδιών. Πράγματι. Κάθε μικρή λεπτομέρεια συμβάλλει στο να γίνει η διαδρομή απολαυστική. Μάθημα 27. Ταξίδι με τρένο στην ιστορία. Είναι συναρπαστικό να γνωρίζουμε ότι οι περισσότεροι άνθρωποι προτιμούσαν να ταξιδεύουν με τρένο στη Γερμανία κατά τη δεκαετία του 1870 και του 1880. Πράγματι. Το σιδηροδρομικό σύστημα ήταν αρκετά προηγμένο για εκείνη την εποχή, κάνοντας τα ταξίδια πιο προσιτά. Πρέπει να ήταν μια συναρπαστική εμπειρία να ταξιδεύεις με τις ράγες εκείνη την εποχή. Απολύτως. Τα τρένα παρήχαν μια αίσθηση περιπέτειας και συνδεσιμότητας μεταξύ των πόλεων. Έχετε ταξιδέψει ποτέ με τρένο? Ναι, το έχω κάνει. Ήταν αρκετά ευχάριστο, ειδικά η γραφική θέα κατά μήκος της διαδρομής. Αυτά τα γραφικά τοπία μπορούν πραγματικά να εμπλουτίσουν το ταξίδι. Θυμάμαι να περνάω μέσα από όμορφη εξοχή. Ήταν σαν κινούμενη κάρτ ποστάλ. Είναι αξιοσημείωτο το πως έχουν εξελιχθεί οι μεταφορές από τότε. Μάθημα 28. Προσμονή Σαββατοκύριακου. Ανυπομονώ για το Σαββατοκύριακο. Το Σάββατο, πολλοί άνθρωποι μπορούν να κοιμηθούν μέχρι αργά, κάτι που είναι μεγάλη πολυτέλεια. Συμφωνώ απόλυτα. Δεν υπάρχει τίποτα καλύτερο από το συναίσθημα του να ξυπνάς χωρίς ξυπνητήρι. Ακριβώς. Νιώθεις σαν μίνι διακοπές κάθε εβδομάδα.
Συνήθως αφιερώνω αυτό το χρόνο για να απολαύσω ένα χαλαρό πρωινό, ίσως τηγανίτες ή βάφλες. Ακούγεται υπέροχο. Ίσως να συμμετάσχω και εγώ σε αυτή την απόλαυση. Είστε ευπρόσδεκτοι. Υπάρχει κάτι το ξεχωριστό στο να απολαμβάνουμε πρωινό μαζί. Κάνει το Σαββατοκύριακο να μοιάζει ακόμα πιο ξεχωριστό, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Είναι ένας υπέροχος τρόπος για να ξεκινήσεις τη μέρα. Ας το κάνουμε παράδοση το Σαββατοκύριακο. Μάθημα 29. Παράκτια καταφύγιο. Ναι, υπάρχει ένα ωραίο θέρετρο που ονομάζεται Coastal Retreat και βρίσκεται ακριβώς δίπλα στην παραλία. Ακούγεται υπέροχο. Ένα καταφύγιο δίπλα στην παραλία είναι ιδανικό για χαλάρωση και διασκέδαση. Πράγματι. Ο ήχος των κυμάτων και το φρέσκο αεράκι του ωκεανού μπορούν να είναι τόσο αναζωογονητικά. Μπορώ ήδη να φανταστώ να χαλαρώνω στην παραλία με ένα καλό βιβλίο. Και ας μην ξεχνάμε τα νόστιμα θαλασσινά που διατίθενται σε παραθαλάσσια εστιατόρια. Τα θαλασσινά δίπλα στην παραλία είναι απαραίτητα. Μπορώ ήδη να δοκιμάσω τα τάκος με φρέσκο ψάρι. Είναι μια γαστρονομική εμπειρία που δεν μοιάζει με καμία άλλη. Είμαι ενθουσιασμένος και μόνο που το σκέφτομαι. Έχουν κάποιες ειδικές παροχές. Ναι, προσφέρουν δραστηριότητες όπως surfing και beach volley, κάτι που θα μπορούσε να είναι αρκετά διασκεδαστικό. Μάθημα 30. Άνεση ταξιδιού. Θα φέρω μαζί μου το μαξιλάρι λαιμού για να κάνω την ταξιδιωτική μου εμπειρία πιο άνετη. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Τα μαξιλάρια λαιμού μπορούν να σας σώσουν τη ζωή σε μεγάλα ταξίδια. Πράγματι. Παρέχουν την απαραίτητη υποστήριξη για να αποφευθούν οι δισκαμψίες στον αυχένα και η δυσφορία. Δεν μπορώ να φανταστώ να ταξιδεύω χωρίς ένα μετά το τελευταίο μου ταξίδι. Κάνει τόση διαφορά, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Μου αρέσει επίσης να φέρνω μια ζεστή κουβέρτα για επιπλέον άνεση. Αυτή είναι μια υπέροχη προσθήκη. Μια κουβέρτα μπορεί να μετατρέψει οποιοδήποτε κάθισμα ταξιδιού σε μια ζεστή γωνιά. Ναι, και είναι ιδανικό για εκείνες τις κρύες βόλτες με αεροπλάνο. Πιστεύω ότι και οι δύο συμφωνούμε όσον αφορά την άνεση στο ταξίδι.